Ναι. Και αν μου κάνουν ερωτήσεις οι εξωγήινοι? Δεν θα σου κάνουν. Αν όμως μου κάνουν? Είμαι αντιπρόεδρος της Λέσχης Άτια της Πυργούπολης εδώ και 17 ολόκληρα χρόνια. Προφανώς και δεν θα μιλήσουν σε μια κεραία. Όχι, φυσικά. Αν όμως πρόκειται για εχθρικό στόλο και έχω σοβαρές υποψίες ότι με κάτι τέτοιο έχουμε να κάνουμε, τότε είναι πολύ πιθανό να μας καταστρέψουν με μια ηχητική ενδόρυξη. Ακούγεται επικίνδυνο. Ακριβώς. Γι' αυτό και είναι τόσο σημαντικό. Για το μέλλον του πλανήτη, μικρή κεραία. Και για τη μίση. Ναι, φυσικά. Είναι ώρα. Βασικά, ποια είναι η μίση? Χαίρομαι που ρωτάς, μικρή κεραία. Η μίση ήταν το πιο όμορφο πλάσμα σε αυτόν τον κόσμο. Νομίζω... Και δεν το λέω μόνο εγώ. Θα έλεγα ότι θα έπρεπε να ψάξουμε σε ολόκληρο το γαλαξία για να βρούμε άλλη τέτοια ομορφιά.